Εμβόλιο είναι αυτό προς το οποίο κάνεις αντισώματα. Τα mRNA δεν είναι εμβόλια. Είναι γενετική εντολή να παράγουμε εμείς εμβόλια. Εμείς το παράγουμε το εμβόλιο μέσα μας. Σου κάνω το mRNA που είναι μια γενετική εντολή να παράγεις εσύ ακίδες του κορονοϊού, που αυτό είναι το βλαπτικό, και σε αυτό να κάνει ο οργανισμός σου αντισώματα. Εάν κάνετε στον παππού σας, τον πατέρα σας, mRNA και μετά πάτε όταν υποτίθεται πως είναι πια ανοσοποιημένο να του κοιτάξετε τα αντισώματα, δεν βρείτε τίποτα. Το εμβόλιο λοιπόν είναι αυτό που παράγουμε εμείς οι ίδιοι, η ακίδα. Ο υπερήλικας βγάζει ελάχιστες. Ο πιο νέος περισσότερες, ο πιο νέος ακόμα περισσότερες κλπ. Γι' αυτό το μεγάλο πρόβλημα αυτών των σκευασμάτων. Ότι σου δίνουν εντολή να παράγει εσύ το εμβόλιο και ο καθένας παράγει άλλη δόση εμβολίου. Που μπορεί να ποικίλει και αναλογία από 1/100. Αν βάλουμε του 80χρονου αυτά που θα βγάλει και του 25άρη, μπορεί να είναι εκατονταπλάσιες ακίδες. Έχουμε δηλαδή μια ομάδα 10 παιδιών και θέλουμε να τα εμβολιάσουμε από ηλαρά. Τι κάνουμε? Παίρνουμε μια αμπούλα και κάνουμε μια αμπούλα στο καθένα και ξέρουμε ότι βάλαμε την ίδια δόση εμβολίου στο κάθε παιδάκι. Τι θα λέγατε εάν στο ένα παιδάκι κάναμε μια αμπούλα, στο δεύτερο παιδάκι κάναμε 25 αμπούλες μαζεμένες, εκείνη τη στιγμή πάμε. Στο τρίτο κάναμε 80 αμπούλες, μια κούτα. Και στο τέταρτο κάναμε 120 αμπούλες μαζεμένες, μια σύριγγα τέτοια, παπ, και μας έμενε επί τόπου. Ανεμβολίαστο, γι' αυτό πήγε. Αυτό γίνεται με τα mRNA και τις ακίδες. Οι ακίδες είναι το εμβόλιο το αληθινό, το παράγουμε μόνοι μας, ο καθένας παράγει απροσδιόριστη ποσότητα, άρα κανείς μας δεν κάνει την ίδια δόση εμβολίου. Γι' αυτό και υπάρχει τόσο μεγάλη ποικιλομορφία στις αντιδράσεις και στις παρενέργειες και σε όλα. Κάνουμε απροσδιόριστη δόση εμβολίου ο καθένας, που δύο διπλανοί άνθρωποι μπορεί να έχουν 50 φορές ο ένας παραπάνω από τον άλλον δόση εμβολίου φάει. Αυτό είναι η ίδια mRNA. Δεν είναι λοιπόν το mRNA εμβόλιο. Και δεν έχει σημασία η δόση του αυτού. Σημασία έχει ποια δόση παράγουμε εμείς οι ίδιοι από το αληθινό εμβόλιο, που είναι η ακίδα. Σε αυτό κάνουμε αντισώματα. Δεν κάνουμε αντισώματα στο mRNA, δεν είναι το mRNA εμβόλιο.